Hello and welcome. Today we will meet Panos. Let's dive into his daily routine and discover what he's up to. Watch closely. Can you spot the verbs that describe his day? Τις καθημερινές ξυπνάω κατά τις 8 το πρωί. Όταν πεινάω ή διψάω, τρώω δημητριακά με γάλα. Μετά φοράω τα ρούχα μου και περπατάω για τη δουλειά. Ξεκινάω τη δουλειά κατά τις 9 το πρωί. Κατά τη 1 το μεσημέρι κάνω ένα διάλειμμα και μιλάω με τους συναδέλφους μου. Συνήθως σταματάω τη δουλειά κατά τις 5 το απόγευμα και ψωνίζω στο σούπερ μάρκετ. Μετά γυρίζω στο σπίτι και προτιμάω να τρώω σπιτικό φαγητό. Ύστερα βλέπω την αγαπημένη μου κωμωδία με το σκύλο μου και γελάω πολύ. Περνάω πολύ ωραία όταν είμαι μαζί του. Στο τέλος, κατά τις 11 τη νύχτα πάω για ύπνο. Now let's take a closer look at the highlighted verbs from Panos' daily routine. What's the ending you see over and over again? All these verbs are in Group B1, one of the largest verb groups, full of basic verbs you'll use all the time. Learning them will make speaking Greek much easier. Now, let's start with an example. We'll use the verb I speak to see how these verbs are conjugated. By the end, you'll be able to use them confidently in your own sentences. Κάθε μέρα μιλάω με το φίλο μου το πρωί. Μαμά, με ποιον μιλάς στο τηλέφωνο? Μιλάω με το γιατρό. Ο Πέτρος μιλάει στο τηλέφωνο με τον αδερφό του. Εμείς είμαστε φίλες. Μιλάμε στο τηλέφωνο κάθε απόγευμα. Μα καλά, εσείς γιατί δεν μιλάτε? Τα κορίτσια μιλάνε για τη δουλειά τους. Σσ, ησυχία παρακαλώ, μην μιλάτε. Μινά, μη μιλάς άσχημα στην Αλίκη. Great! Now let's practice. You've seen plenty of examples. Now it's your turn. Pause the video, read the sentences on the screen, and see if you can choose the correct answers. Ready? Let's give it a try. Κάθε μέρα εγώ ξυπνάω νωρίς το πρωί. Η Μαρίνα δεν μιλάει ελληνικά ακόμη. Εσείς δεν γελάτε με αυτή την κωμωδία? Τα λεωφορεία ξεκινάνε στις 5 η ώρα το πρωί. Εγώ και η αδερφή μου περπατάμε στη γειτονιά. Εσύ προτιμάς τη σοκολάτα ή τη βανίλια? Great job! You've mastered daily routines with Group B1 verbs. Keep watching and keep learning. If you enjoyed this lesson, don't forget to like, subscribe, and share. See you next time.